Και μαζί μας είναι ένα πολύ λαμπερό κορίτσι. Όμορφη ένα γυναίκα γλυκό είναι. κορίτσι που το έχω πει και άλλες φορές στην εκπομπή. Είναι πολύ ναι, τη συμπαθώ πολύ, γιατί είναι αυθόρμητη στις δηλώσεις της. Και άμα της πούνε κάτι, αμέσως απαντάει, αμέσως έτσι έχει μια παιδική συμπεριφορά. Αλλά αυτό είναι που την κάνει τόσο ξεχωριστή. Και δεν ξέρουμε και πολλά πράγματα για αυτήν. Δηλαδή τη βλέπουμε στη τηλεόραση καθημερινά και δεν δεν ξέρουμε από πού προέρχεται, τι οικογένεια είναι, τι. Να την γνωρίσουμε. Να την γνωρίσουμε. Μαζί μας λοιπόν Κατερίνα καινούριου. Κάνε την πασαρέλα σου. Χαίρομαι πάρα πολύ. Χρόνια πολλά. Καλώς Καλή ήρθες, χρονιά. Κατερινάκη. Γεια σου, Φέη μου. Τώρα αξίζει να Καλή διάβασμα. χρονιά. Να δούμε και τις ωραίες γόβες Κάντε της. ένα διάβασμα. Γιατί θέλω να πάρω τη Λαμέ σήμερα. Ελπίζω να μ' ακούει ο Μουτσινάς. Έχω ανάγκη να την πάρω. Πρέπει, ναι, είσαι πολύ ωραία και πολύ σεξ ντυμένη. Γιώργο μου, και εσύ τελικά είσαι ψηλός πολύ και αδύνατος. Να τα λες στο Μουτσινά αυτά. Του τα βρε, λέω Κατερίνα, συνέχεια. και τα κόλληκα το απόγευμα. Του τα λέει, του Έλα. τα λέει, Κατερίνα. Αδύνατος όχι, αλλά θεωρώ ότι δεν είμαι και. Είσαι κανονικός. Έλα. Δεν το βλέπεις και λες να είναι ένας χοντρός αυτό. Όχι, γιατί δεν ξέρω γιατί σου έχει βγει αυτή η Κατάλαβες. φήμη, δεν μπορώ να καταλάβω. Κοίτα, γιατί το καλλιεργώ και εγώ κάνω και λίγο πλάκα με τον εαυτό μου, να ξέρεις. Το ξέρω, Δηλαδή θα το αρέσει μεγεθύνω πολύ. γιατί εντάξει, δεν έχω κανένα θέμα. Σε πειράζει και η Φέη όμως. Ναι, με πειράζει. Όχι, η Φέη θέλει να δυνατήσω και θα το προσπαθήσω να δυνατήσω. Ναι, Τι αλλά σε κάνεις? ταΐζει. Τι? Σε ταΐζει. Ναι, χθες, όχι, η Φέη πρόσεχε όταν μαγειρεύει, η Φέη δεν μαγειρεύει παχυντικά. Χθες, ας πούμε, μαγείρεψε μπιφτέκια με ρύζι. Κανονικά μπιφτέκια με σαλάτα σου προτείνω εγώ. Εντάξει. Εσύ προσέχεις. Είχα πάρει κιλά το καλοκαίρι. Δηλαδή? Είχα πάρει. Δεν προσέχω ιδιαίτερα. Δηλαδή τρώω πάρα πολλά γλυκά. Δεν μπορώ χωρίς γλυκό, χωρίς σοκολάτα ζαλίζομαι. Μπορεί να φάω 2 σοκολάτες τη μέρα. Και το καλοκαίρι είχα ξεχυλώσει λίγο που λέμε. Είχα πάρει 6-7 κιλά και τώρα είμαι στη διαδικασία που τα έχω ξαναχάσει. Α, ναι, Και 6-7 προσπαθώ. κιλά πήρες. Ναι, πήρα. Νομίζω φαινόταν και στο πρόσωπο και στο σώμα μου. Γελάω γιατί μου στείλε μήνυμα μια μέρα ο Περικλής ο Τσούρης και μου λέει αδυνάτησε επιγόντως όταν με είχε δει στην Και πώς αδυνάτησες τώρα, κάνεις δίαιτα, δηλαδή, τι? Ναι, πρόσεξα. Έκοψα το βραδινό, πολύ πράσινο τσάι, πρόσεξα πολύ με τα γλυκά. Αυτά μόνοι σου ή πας σε διαιτολόγο, ας πούμε, διαιτολόγο? Έχω πάει και σε διαιτολόγο, βέβαια. Αλλά να σου πω κάτι, σίγουρα οι διαιτολόγοι αυτοί είναι επιστήμονες, μια χαρά να ακούμε αυτά που λένε. Απλά, αν το πάρει απόφαση ο ίδιος, δεν γίνεται. Οπότε το πήρα απόφαση και λέω, Κατερίνα τώρα. Τη σοκολάτα, ωστόσο, την διατηρείς, δηλαδή. Ναι, ρε Γιώργο, δεν μπορώ χωρίς σοκολάτα. Θέλω να φάω έτσι μια κουταλιά νουτέλα, κάτι τι, δεν μπορώ αλλιώς. Ναι. Τώρα έχουμε φτάσει στο σημείο που η μαμά μου τη κρύβει. Μου λέει, δεν είπες παιδί μου ότι θα προσέξεις λίγο. Γυρνάω σπίτι και ζητάω σοκολάτα. Αυτό είναι και δεν ξέρω και τι άλλο να σημαίνει. Σαν τύπο Βασίλειου που τα Ξέρεις, λέει στο λένε, ας πούμε, ότι η σοκολάτα είναι έλλειψη ερωτικής απόλαυσης. Ότι η σοκολάτα είναι υποκατάστατη. Τι λες τώρα στο Εντάξει, κορίτσι? δίκιο μπορεί να έχει. Γιώργο. Αυτό το είπε μόνη της. Δεν ξέρω τι άλλο σημαίνει. Δεν το ακούς τι λέει. Λένε, δεν ξέρω αν σημαίνει, ρε παιδί μου, ότι η σοκολάτα είναι όταν είμαστε μόνοι μας, δεν έχουμε σύντροφο κτλ. Ότι τρώμε περισσότερες σοκολάτες γιατί είναι υποκατάσταση της ερωτικής απόλαυσης. Κοίτα, ισχύει αυτή την περίοδο γιατί είμαι πολύ μόνη μου, η αλήθεια είναι. Αλλά γενικώ το έχω αυτό και σύντροφο. Κάτσε, περίμενε. Το πολύ μόνη μου τι σημαίνει, γιατί υπάρχει μόνη και πολύ. Υπάρχει διαβάθμιση. Υπάρχει το τελείω μόνη. Ξέρεις. Δηλαδή, Το λίγο μόνη. το πολύ μόνη τι σημαίνει τώρα, δηλαδή, πώς το προσδιορίζεις? Ότι είσαι πολύ καιρό μόνη αυτό? Ναι, είμαι πολύ καιρό μόνη. Πόσο καιρό είσαι μόνη σου? Είμαι από το Πάσχα και μετά, λίγο μετά το Πάσχα. Κοντά στον χρόνο, δηλαδή, 8 μήνες, ας πούμε. Ναι. Είμαι 8 μήνες. Πρώτη Συγγνώμη. φορά. Πρώτη φορά σε 8 μήνες μόνη σου. Ναι. Πώς και τόσο μεγάλη. Δηλαδή, επειδή είσαι μια κούκλα, ρε παιδί μου, είσαι σαν Μπάρμπι, είσαι πολύ Ευχαριστώ όμορφη πάρα γυναίκα, πολύ. ψηλή, αυτό, όμορφη, αδύνατη κτλ. Ωραίο Ευχαριστώ. πρόσωπο. Πώς και φαντάζομαι θα σε φλερτάρουν δεκάδες κάθε μέρα. Όχι τόσο πολύ όσο το λες. Αλήθεια. Ναι, δεν ξέρω γιατί. Και, να σου πω και κάτι, εγώ κολλάω, είμαι και λίγο περίεργη. Δηλαδή, αν μου αρέσει κάποιο, κολλάω εκεί και κάνω τα πάντα για να τον έχω, για να τον διεκδικήσω. Και επίση είμαι από τι γυναίκες, τις οποίες δεν μου αρέσει πολύ να με κυνηγάνε. Τι λες τώρα? Ναι. Δηλαδή, όταν σε φλερτάρει ένας άντρας, σε ξενερώνει αυτό εσένα? Όχι, μου αρέσει το ωραίο φλερτ, αλλά δεν μπορώ την πολλή πίεση. Ναι. Δηλαδή, μου αρέσει να με γράφει και λίγο. Το έχω ξαναπεί αυτό. Έτσι κολλάω εγώ με τον άλλον. Έλα, ρε, Λίγο να Κατερίνα. με Είναι η λογική του γραμματός μου, λέει. Όσο το αυτίνεις κολλάει. Ισχύει νομίζω αυτό. Αλήθεια. Εσένα δεν σου έχει συμβεί ποτέ, δεν ξέρω. Εσένα είσαι από τις γυναίκες που. Σε διεκδίκησε, έγραψε. Σε διεκδίκησε, φαντάζομαι. Με διεκδίκησε, ναι. Όχι, δεν την έγραψα, τα δίθυκα εγώ. Τη διεκδίκησα πολύ, 5 με 6 μήνες. Με έξυπνο τρόπο, ωραίο τρόπο. Με αντρικό τρόπο, νομίζω. Δεν μπορώ τον πιεστικό, την πίεση, τα. Δηλαδή, θα σου αρέσει κάποιος, θα περιμένεις αυτός να κάνει το πρώτο βήμα, ή είσαι εσύ που θα ψάξεις στο τηλέφωνό του έναν τρόπο για να το γνωρίσεις? Όχι, εντάξει, είπαμε. Το πρώτο βήμα θα το κάνει αυτός. Ναι. Αλλά θα κάνω κι εγώ τα βηματάκια μου. Και δεν θέλω να με, δηλαδή συνέχεια να με παίρνει, να με ψάχνα. Λαου θα έρθουν. Α, γενικά μέσα στη σχέση δεν θέλεις ο άλλος να είναι πιεστικός, να είναι. Όταν μπω στη διαδικασία της σχέσης, νομίζω ότι γίνομαι εγώ πιεστική.
Και εκεί είναι που. Με πέρασε λίγο, Κατερίνα. Περίμενε. Θα πάρουμε την αρχή. Ναι. Στην αρχή θέλεις εσύ, θέλει κουβέντα τώρα αυτό. Στην αρχή εσύ θέλεις. Όταν βάζεις τα πόδια πάνω η σκορδά. Μου αρέσει το θέμα. Στην αρχή εσύ θέλεις να κάνει αυτό στο πρώτο βήμα. Μετά θέλεις εσύ να παίρνεις τα ενία. Δεν θέλω να παίρνω τα ενία, δεν θέλω να με πιέζει πολύ. Θέλω έτσι να έχει ένα μυστήριο ο άντρας. Στην αρχή όλα αυτά. Ναι, στην αρχή. Να έχει ένα μυστήριο. Πώς να τον δηλαδή? ψάξω κι εγώ λίγο. Να μου πει λοιπόν, σήμερα είμαι εδώ, θα έρθεις. Λοιπόν, πάμε εδώ. Να λείψει 2 μέρες στην αρχή, ας πούμε, να με γράψει λίγο. Έτσι κολλάω εγώ. Δεν ξέρω, το έχουν πολλές γυναίκες. Νομίζω Στην αρχή δηλαδή θέλεις να στα δώσει όλα. Δεν θέλω να μου τα δώσει όλα. Όχι, σιγά σιγά. Και όταν μου τα δώσει όλα, εκεί τότε ίσω να κολλήσω πάρα πολύ και να γίνομαι πιεστική. Και μετά εσύ παθαίνεις τρελά. Ναι. Και τι κάνεις? Ναι, τον κυνηγάω. Δηλαδή. Δεν υπάρχει θεά. Τι κάνεις, πες. Κοίταξε, εγώ ουσιαστικά μια μεγάλη σχέση για στη ζωή μου. Στην οποία Πόσα πέρασα χρόνια? Περίπου 4. 4 χρόνια. Και στην οποία πέρασα και πάρα πολύ καλά. Και όταν άρχισε να μου τα δίνει όλα, κι εγώ πιο πολλά, εκεί πίεση. Μέχρι που δεν πήγαινε άλλο και τελείωσε. Έσκασε ο άνθρωπος. Γιατί δηλαδή όταν λες πιέζεις, ας πούμε, μετά ότι εσύ γίνεσαι πιεστική, τι κάνεις? Είστε μια μέρα μαζί, ας πούμε, και πάτε έξω για φαγητό. Τι κάνεις? Κοίτα στο φαγητό, εντάξει, ήρεμα πράγματα. Απλά αν είμαι σε σχέση και τον πάρω το πρωί τηλέφωνο και δεν μου το σηκώσει. Αρχίζω το ένα τηλέφωνο, το έχω και με τους φίλους μου αυτό, ο Δημήτρης το ξέρει. Το ένα τηλέφωνο μετά το άλλο, γιατί δεν μου το σήκωσες? Λοιπόν, αυτά προσπαθώ να δουλέψω τώρα τελευταία με τον εαυτό μου λίγο, για να μπορέσω έτσι να γίνω έτσι πιο ψωλή. Είναι αυτό που έλεγα και στην αρχή, δηλαδή δεν μπορεί κάποιος να παρεξηγηθεί μαζί σου, γιατί έχεις μια παιδικότητα, είναι ένας αυθορμητισμός παιδικός. Δεν το λέω, εννοώ μια αθωότητα που δεν κάνεις μια δεύτερη σκέψη και να πεις τώρα θα βγω και θα πω κάτι, ας πούμε, να το παίξω ότι εγώ θα μπορούσα να απαντήσω τώρα. Θέλω τον άντρα κυνηγό και να το έκλεινες εκεί. Είσαι αληθινή. Ναι, δεν ξέρω αυτό αν είναι καλό ή κακό τελικά, αν μου έχει βγει. Εσείς θα μου πείτε, δεν ξέρω. Νομίζω είναι ότι ωραίο να είσαι αυτό σου. Ναι, απλά πολλές φορές το να είσαι πολύ αυθόρμητος όταν αρχίζεις και μεγαλώνεις. Με ποια πράγματα έχεις αιμονές και κολλήματα? Πού δηλαδή εκεί σφίγγεσαι και δεν θέλεις? Μιλάς για τις σχέσεις ή γενικότερα? Γενικά. Αιμονές. Τρώω κολλήματα. Μπορεί να τρώω κολλήματα με ανθρώπους πολλές φορές. Δηλαδή, αν κάποιος μου κάτι στραβά, δεν ξέρω, μου κάθεται, παιδί μου. Και τι σκέφτεσαι? Και ενώ οι άλλοι προσπαθούν να μου αλλάξουν νόμο, ότι πρέπει να το γνωρίσεις ή δεν είναι έτσι, για άντρα ή για γυναίκα. Έχω φάει από την πρώτη στιγμή κάτι δεν μου κάνει καλά. Υπάρχει τώρα κάποιος σε αυτή τη φάση της ζωής σου που σου έχει κάτι στραβά? Ναι, αλλά όχι από τα τηλεοπτικά ή γενικώς από τη ζωή μου. Ναι, μπορεί κάποιον άνθρωπο να μην το συμπαθώ. Και δεν μπορώ να προσποιηθώ ότι τον συμπαθώ. Δηλαδή το δείχνω. Μα γνώρισε εδώ, δεν είναι έτσι. Όχι, δεν θέλω. Τρώω τέτοια κολλήματα. Και είμαι και κολλήματα και με την οικογένειά μου πάρα πολύ. Είμαι πολύ δεμένη με τους γονείς μου και την οικογένειά μου. Ξέρεις, δεν δέχομαι με τίποτα να ακούσω κάτι να πούνε για τους γονείς μου. Εκεί γίνομαι έξαλλη. Αυτό είστε είναι. 2 γονείς και 2 αδέρφια είστε? Όχι, έχω άλλο έναν αδερφό μικρότερο. Άρα 4 τετραμελής οικογένεια. Τετραμελής, ναι. Και μένω ακόμα με τους γονείς μου. Τώρα θα γίνει 27 το Μάιο. Μου λένε πολύ μέσα. Λες και την ηλικία σου, μπράβο. Ναι, ναι, γιατί φαίνομαι πιο μεγάλη. Δεν το λέω. Φαίνεσαι πιο μεγάλη. Έτσι μου λένε όλοι. Ότι με το βάψιμο μου λένε και το μαλλί αυτό φαίνεσαι 35. Πόση ώρα κάνεις για να φτιαχτείς, πες μου? Λοιπόν, για να φτιαχτώ την αλήθεια. Στην εκπομπή, θα σου πω. Κατερινιό. Την αλήθεια σου πω. Την αλήθεια θα μου πεις. Για να φτιαχτώ να βγω στην εκπομπή, θα κάνω καμιά ώρα. Η Χριστίνα μου φτιάχνει τα μαλλιά, η Ρόζα μου κάνει το μακιγιάζ, ξέρεις, θα με φτιάξουν, θα με περιποιηθούν. Για να βγω έξω, επειδή είμαι κάθε μέρα δομένη, έχω αρχίσει και λίγο κουράζομαι από αυτή τη διαδικασία και κάνω πιο γρήγορα. Δηλαδή, δεν θα βάψω τα μάτια μου. Είσαι πάντως γυναίκα που ασχολείσαι με. Σ' αρέσει να είσαι κοκέτα. Ναι, και έχω ακούσει πάρα πολλά γι' αυτό και δεν καταλαβαίνω το γιατί. Μ' αρέσει να περιποιούμε και μ' αρέσουν οι περιποιημένες γυναίκες. Δεν μ' αρέσει η υπερβολή. Αλλά μ' αρέσει και στον άντρα, ακόμα και στη γυναίκα, να τους βλέπει περιποιημένους. Το θεωρώ, δεν ξέρω. Καθαριότητα, το θεωρώ κομψό, το θεωρώ σικ, μ' αρέσει πολύ αυτό. Εσύ δηλαδή δεν θα πήγαινες, ας πούμε, κάπου άβαυτη να βγεις έξω να πεις ότι ένα βράδυ θα βγω έξω σε μπουζούκι ή να πάω να φάω με παρέα και να πάω άβαυτη με ένα τζινάκι, με ένα μπλουζάκι και να πάω άβαυτη? Ναι, το έχω κάνει, αλλά. Καλοκαίρι κυρίως. Ναι, ξέρεις, κάτι, μια πινελιά θα την έχω βάλει. Κάτι θα βάλεις. Ναι, είναι τώρα. Μια πινελιά θα την βάλει. Εσύ πρέπει να είσαι από Βόρεια Ελλάδα. Ναι, εσύ έχεις βορειοελλαδίτικο πάνω σου. Γιατί πραγματικά οι γυναίκες από τη Βόρεια Ελλάδα, οι Θεσσαλονικές. Η μαμά μου. Α, είναι η μαμά. Από εκεί το έχεις πάρει. Ναι, είναι Θεσσαλονίκη επανομή. Αν και η μαμά μου είναι λίγο πιο έξω από τη Θεσσαλονίκη, γνωρίζεις λογικά επανομή. Βέβαια, Θεσσαλονίκη. Είναι πολύ ωραία. Ο παππούς μου από εκεί δεν περιποιείται τόσο. Δηλαδή δεν την ενδιαφέρει τόσο. Ναι, αλλά η μαμά ήταν αεροσυνοδός, ξέρω. Ναι. Που η αεροσυνοδή πρέπει να ήταν πολύ ωραία γυναίκα, ας πούμε, παλιά για να. Ναι, Κάτσε, ναι. νομίζω ότι έχουμε βρει φωτογραφίες. Μια στιγμή να δούμε. Καταρχήν, παιδιά, εγώ έχω πάθει σοκ επειδή την είδα πριν τη φωτογραφία που έχει ανακαλύψει ο σκοπελί της. Σου έχουμε κλέψει φωτογραφίες, Κατερινιό. Εδώ είναι οι γιαγιάδες μου. οι γιαγιάδες. Κούκλες και γυαλιάδες. Γιαγιάδες μου, ναι. Καλέ, ομορφός εγώ είστε. Ευχαριστούμε πολύ. Για πάμε παρακάτω να δούμε και.
Εδώ είναι η μανούλα μου. Άρεσε να δώσει μαμά. Πολύ όμορφη είναι. Εσύ είναι όμορφο μωρό. Αυτά τα μάτια δηλαδή κάνανε πάμε από τότε, έτσι, τα ανοιχτό χρώμα. Είδε τα μάτια μου είναι φυσικά, γιατί έχω ακούσει πάρα πολλά. Οπότε ορίστε, είδω η απόδειξη. Για πάμε παρακάτω. Γλύκα είσαι, γλύκα. Πολύ όμορφο μωρό. Είναι μία γλύκα. Ευχαριστώ πολύ. Εδώ με τον μπαμπά μου. Τον μπαμπά μου έχω τεράστια δυναμία. Αυτός είναι ο παπάς σου. Ναι. Κάτσε, πολύ όμορφο άντρα ο πατέρα. Κούκλος είναι ο παπάς σου. Και ο αδερφός σου είναι βέβαια μικρός. Αλλά ο παπάς. Σαν Αμερικανός ηθοποιός είναι, παιδιά, ο πατέρα. Είμαι πολύ περήφανη για τον μπαμπά μου. Από τον παπά σου έχεις πάρει τα ματάκια. Ναι. Είμαι πολύ περήφανη και σας το έλεγα πριν ότι είναι ένας πολύ αυστηρός πατέρας. Και αυτό μου έχει βγει Το σε πολύ έχεις πει καλό. αυτό πολλές φορές. Ναι. Δηλαδή είναι αυστηρός. Γιατί δείχνει, ρε παιδί μου, επειδή είναι έτσι πολύ νέος άνθρωπος, πρέπει να είναι και τώρα δηλαδή. Έτσι. Είναι 50-52. Είναι Πολύ μικρός. νέος Ναι. άνθρωπος. Σε κάνανε σε πολύ μικρή Ναι, ηλικία. να κάναμε μικρή. Να, κοίτα, φέει εδώ. Πολύ ωραίος Ο άντρας. μπαμπάς σου είναι κούκλος και ψηλός. Ναι, είναι 2 μέτρα κυριολεκτικά. 2 μέτρα, Ναι. Αλλά είναι πολύ αυστηρός άνθρωπος. Είναι παλαιών αρχών, είναι πολύ πουριτανός και αυτό μου έχει βγει σε καλό. έχω Δηλαδή να όταν πω. βγεις το βράδυ, αφού μένετε μαζί, δεν θα σε ψάξει. Δεν κοιμάται αν δεν γυρίσω. Και τώρα, ειδικά στις γιορτές, μπορεί να ξενυχτήσω και έχει άγχος με το Κάτσε, αυτοκίνητο. είσαι ρε παιδί μου μεγάλη κοπέλα πια, έτσι. Και είχε και σχέσεις μεγάλες τα λοιπά. Συγγνώμη, όταν είχε τη μεγάλη σχέση στη ζωή σου, δεν κοιμόσαι στο σπίτι του φίλου σου. Ναι, τότε εντάξει, ήξερα όμως τον είχε γνωρίσει. Ναι. Ήξερε ότι αυτός είναι η σχέση μου, τον γνώρισε μετά από 2 χρόνια, νομίζω. Τον είδα μια φορά. Όταν το έχει γνωρίσει άλλο φίλο σου ή μόνο αυτό? Όχι, ουσιαστικά μια μεγάλη σχέση. Μια μεγάλη σχέση είχε. Ναι. Όταν το γνώρισε πρώτη φορά, είχε αγωνία εσύ πώς θα. Τον γνώρισε τυχαία, δεν το είχαμε πει ότι Πώς? έχω τον μπαμπά σου. Τυχαία, δεν θυμάμαι. Με είχε πάει σπίτι, κάπως έτσι έγινε. Είχα αγωνία. Τι σου είπε ο πατέρας σου μετά, ότι καλός ή όχι, τι σου. Το συμπάθησε πολύ γιατί ο Ευγένιος είναι ένας άνθρωπος έτσι πολύ γλυκός. Και έχει πολύ ωραία φυσιογνωμία, οπότε δεν θα μπορούσε να πει κάτι αρνητικό. Μάλιστα. Οπότε ανησυχεί αν κάτι σου συμβεί και σε παίρνει συνεχώς τηλέφωνο το βράδυ. Πολύ και επειδή ήταν ένας άνθρωπος που υπήρξε και αυτός ένας πολύ ωραίος άντρας, έχει βγει πολύ η ζωή του, ξέρει τι γίνεται έξω. Και όταν βλέπει τώρα ότι μπορεί να ξενυχτήσω, να αργήσω, φοβάται με το αυτοκίνητο, αγχώνεται, τόσα συμβαίνουν. Ναι. Ας πούμε, σήμερα μπορεί να με δει τώρα εδώ στην εκπομπή για να πει γιατί έβαλες τόσο κοντά. Θα πει. Α σου κάνει παρατήρηση και για τον ντύσιμο δηλαδή. Βεβαίως. Θα πει, Όταν βλέπουν εκπομπή καμιά φορά. Πώς το λένε τον πατέρα? Δημήτρη. Κύριε Δημήτρη, αφήστε την μικρό κορίτσι είναι. Δηλαδή, άμα Και δεν τα όμορφη βάλει κοπέλα, δεν Κατερίνα, βάλει ποιος Κατερίνα, θα τα ποιος θα βάλει, βάλει? εντάξει. Ναι, και στην εκπομπή μπορεί να μου στείλει μήνυμα μαμά μου, λέει ο μπαμπά σου να κουμπώσει το πουκάμισο. Είναι πολύ ανοιχτό. αλήθεια. Τέτοια, ναι. Και εσύ τι απαντάς? Τίποτα, τι να απαντήσει σε αυτό, δεν το κουμπώνω. Εσύ πιο κοντιφούς τώρα. Είναι κανονικά το κοριτσάκι. Υπάρχει μια ταινία που λέγεται Το κοριτσάκι του μπαμπά. Εσύ είσαι το κοριτσάκι του μπαμπά, Ναι, κανονικά. είναι. Το έχω τεράστια δυναμία. Και αυτό έχει σε σένα, νομίζω. Ναι. Πολύ δύσκολα θα. Δεν ξέρω τώρα. Όταν πια βρει τον άνθρωπο που θα παντρευτεί με αυτόν, ξέρω εγώ θα είναι. Δεν έχει να κάνει ο άνθρωπος, τι δεν είναι. Απλώς ανησυχεί για όλα αυτά που συμβαίνουν. Να σε ρωτήσω κάτι. Φαντάζομαι αν έχεις μια σχέση δεν θα έχει πρόβλημα. Είχα διαβάσει μια συνέντευξη που είχε πει ότι εσύ είχε αργήσει πολύ να κάνει την πρώτη σου σχέση, ας πούμε. Στα 21 μου. Στα 21. Ναι. Ξέρεις ότι ο μέσος όρος ηλικίας αυτή τη γενιά τώρα είναι 15 που Διαφωνώ κάνουν. πάρα πολύ με αυτό. Διαφωνείς, Ναι. Και αν έρθει ένα κοριτσάκι στην εφηβεία και μου πει, ξέρεις ότι δεν έχω βρει και που τα βλέπω όλα και βγαίνουν τόσο μικρά στα νυχτερινά μαγαζιά μέχρι τόσο αργά από εδώ από εκεί και πολύ προκλητικά ντυμένα, με ενοχλεί. Μέχρι τα 18 νομίζω είσαι σε άλλη φάση. Πρέπει να προσέχεις το σχολείο σου, να είσαι πιο παιδάκι. Μετά τα 18 αρχίζεις και ενηλικιώνεσαι. Πρέπει να αρχίσεις να βγαίνεις, να περιποιείσαι πιο πολύ. Χάνει τη μαγεία μου από τα 15 κάνεις την πρώτη σχέση και είναι και ολοκληρωμένη. Εντάξει, υπάρχουν και εξαιρέσεις βέβαια. Μην φανώ κολλημένη. Αλλά εγώ δεν το μετάνιωσα, ας πούμε, που άρχισα να κάνω. Που άρχισα να κάνεις την πρώτη σου σχέση. Ναι. Μπήκα στο πανεπιστήμιο μου, είχα τα πάντα. Τι έχεις σπουδάσει, Κατερίνα? Μέσα μαζικής ενημέρωσης και επικοινωνίας. Πολύ καλή σχολή. Και είναι. πέρασες αμέσως? Ναι, με την πρώτη. Ήμουν αυτό εγώ. Δηλαδή, τι βαθμό, πόσο έγραψες? Ήθελε τότε, νομίζω είχα μπει με 18.500 μόρια, δεν είχα μπει και από τους πρώτους. Στην Αθήνα είχα περάσει, ναι. Μπράβο. Ναι, 17,5 μεσόωρο. Μπράβο, Κατερίνα. Ναι. Και είσαι ένα γενικό κορίτσι. Ευχαριστώ. Να σου πω κάτι. Γιατί όταν σε πλησιάζουν οι δημοσιογράφοι. Εγώ τώρα δηλαδή που σε γνωρίζω, σε έχω δει και άλλες φορές και έχουμε μιλήσει και έχω μια καλή γνώμη για σένα. Ένα γενικό γλυκό κορίτσι. Πολύ. Αλλά όταν σε πλησιάζουν οι κάμερες καμιά φορά και σε ρωτούν κάποια πράγματα, σαν να εκνευρίζεις, σαν να σου βγαίνει μια επίθεση, σαν να τρως ένα κόλλημα, όλο αυτό με τις πλαστικές, με αυτό, γιατί? Κοίταξε, έχεις ένα δίκιο σε αυτό και ίσως να ήταν και λάθος χειρισμός. Γιατί μου. βγαίνει και κάτι διαφορετικό που ίσως να μην είσαι. Με είχε ενοχλήσει λίγο αυτό το θέμα τότε και το γνωρίζετε κι εσείς δύο και τα παιδιά που με ξέρουν εδώ θα το γνωρίζουν ακόμα καλύτερα. Και ίσως να σέβομαι τον κάθε συνάδελφο που είναι έξω με το μικρόφωνο. Δεν υπήρχε περίπτωση να μην απαντήσω σε κάποιον, αλλά ποτέ να προσβάλλω κάποιο δημοσιογράφο. Ήσουν λίγο ξινή. Ναι, με είχε ενοχλήσει γιατί είχα νιώσει σε μια απάντησή μου τότε. Έτσι, είχα νιώσει μια ειρωνική ερώτηση ότι μου είχαν κάνει τέλος πάντων αφιέρωμα. Υποτίθεται από τα εφηβικά μου χρόνια, δεν μ' άρεσαν οι φωτογραφίες.
Και ένιωσα ότι με είχαν ειρωνευτεί. Και μου λέει: και τι σε επηρεάζει όμως, αυτό μπορεί να ήταν και χιούμορ. Αισθάνεσαι ότι εσύ καταλαβαίνεις ότι είσαι ένα όμορφο νέο κορίτσι, ή είσαι λίγο ανασφαλής με την εξωτερική σου εμφάνιση? Είμαι ανασφαλής γενικότερα σαν άνθρωπος. Είσαι ανασφαλής. Ναι. Γιατί ίσως από εκεί μπορεί να σου βγαίνει, ξέρεις, μια άμυνα λίγο υπερβολική. Απλά νομίζω, δεν ξέρω παιδιά, να το πείτε και ότι λίγο το παράκαναν με αυτό το θέμα. Δηλαδή δεν είμαι η μοναδική Ελληνίδα που στην τελική έχει αλλάξει από τα 16 της μέχρι σήμερα. Πάντως να σου πω κάτι. Δεν ξέρω τι αλλαγές έχεις κάνει και τι, αλλά εγώ που τις είχαμε δείξει και εμείς φωτογραφίες, είχαμε πει ότι ήσουν πολύ όμορφη και τότε και πολύ όμορφη και τώρα. Και ο κάθε άνθρωπος είναι απόλυτα στη δικαιοδοσία του και στο είναι δικαίωμά του. Αν κάτι τον ενοχλεί, να πάρει να τα αλλάξει, να αλλάξει το μαλλί του κτλ. Γιατί να πρέπει να απολογηθείς εσύ, γιατί το μαλλί σου δεν είσαι φυσική ξανθιά, φαντάζομαι. Όχι, δεν είμαι. Μπράβο, και το έκανες επειδή σ' αρέσει και σου πάει. Και νιώθω πάρα πολύ καλά με αυτό και το θεώρησα λίγο ανούσιο όλο αυτό το θέμα. Από εκεί πέρα και από την άλλη. Νομίζω όμως ότι εσύ έχεις δίκιο η Φέη. Το έδωσε μεγαλύτερη σημασία από ό,τι έπρεπε. Και τι έγινε? Με χιούμορ. Δεν σε είπανε κάτι κακό, δεν σου. Ναι, ίσως και εγώ να έδωσα δικαιώματα για να. Δηλαδή και σε μια εκπομπή, φαντάζομαι, κάνανε και πλάκα χιούμορ. Δηλαδή δεν είναι ότι σου είπαν ότι είσαι άσχημη. Δεν ενοχλήθηκα με αυτό. Ενοχλήθηκα που γινόταν καθημερινά. Δηλαδή δεν με πείραξε. Και άσχημοι να λέγανε, σε κάποιους αρέσουμε, σε κάποιους δεν αρέσουμε. Δεν αρέσουμε σε όλο τον κόσμο. Σε κάποιους μπορεί να μην αρέσουν. Εννοείται και δεν με απασχολεί. Άλλα πράγματα είναι που μετράνε. Δηλαδή, θα με ενοχλήσει περισσότερο να λέγει κάποιο ότι δεν είμαι καλή στη δουλειά μου, ή ότι δεν είμαι καλή στην εκπομπή, ή οτιδήποτε από το να πούνε ότι δεν μας αρέσει εξωτερικά ή καινούριο. Και τι έγινε. Απλά, ναι, εντάξει, έχετε δίκιο να το χειρίστηκα λίγο λάθος τότε. Όσο περνάει. Εσύ κάποια στιγμή σκέφτηκες να βγεις και να πεις ναι, έχω κάνει αυτό το πράγμα στον εαυτό μου, δεν έχω κάνει κάτι. Το είπα. Βγήκα στην εκπομπή του Θέμου του Αναστασιάτη, με είχε καλέσει και μου είχε φερθεί πάρα πολύ όμορφα και το είχα εκτιμήσει γιατί δεν είχα μιλήσει πουθενά τότε. Ναι. Και το είπα. Είχα δώσει και συνέντευξη. Βεβαίως. Παραδέχομαι, με είχε ρωτήσει, ναι, έχω κάνει. Αλλά τώρα ξανά ανακυκλώθηκε. Και τι να το λέμε συνέχεια. Εντάξει, ξέρεις και κάποια πράγματα είναι και λίγο ταμπού. Μπορεί ο μπαμπάς με μένα να μην ήξερε, παραδείγματος χάρη, τι έχω κάνει. Σου λέω τώρα, κάποια πλαστική. Γιατί τώρα πρέπει να το ακούσει? Ούτε είμαι 26 χρονών, τι να κάνω πια πάνω. Εσύ όταν πήγες και πείραξες τον εαυτό σου προς το καλύτερο, το είχες πει στον μπαμπά σου? Κοίταξε να δεις, εγώ το ξαναλέω. Όταν, ας πούμε, το έχω πει 2 φορές. Δηλαδή έκανα όταν τη μύτη μου όταν ήμουν 17 χρονών, που το γνώριζα με τον μου. Και όταν αργότερα είχα κάνει αυξητική στήθους, δεν το είχα πει στον μπαμπά μου. Και δεν ήθελε ο μπαμπάς μου να το μάθει μέσα από τα κανάλια. Δεν θα μου πείτε, το έβλεπε κτλ. Εντάξει, δεν κυκλοφορώ μέσα στο σπίτι. Παιδιά, συγγνώμη, τι να σας πω. Εντάξει, δεν βλέπει και ο μπαμπάς όταν μεγαλώσει την κόρη του, γύμνει την κόρη του, προφανώς. Ναι, αυτό δεν θεωρώ ότι έκανα κάτι που το έχει κάνει καμία άλλη. Είδες τώρα που το εξηγεί γιατί το καταλαβαίνεις? Όχι, δεν μου αρέσει γενικότερα. Είναι κάποια πράγματα τα οποία είναι λίγο προσωπικά. Όποιος το καταλαβαίνει. Τι να κάνω όμως, αυτή τη δουλειά που θα πούνε χιλιαμέρια, βρε Κατερίνα. Και εσύ στην εκπομπή λέτε πράγματα που άλλος μπορεί να είναι χιούμορ, κάνετε πλάκα, δεν θέλετε να κάνετε κακό. Και άλλος, ας πούμε, να είναι κάτι. Γιατί ποτέ δεν ξέρεις και τι τον πειράζει τον άλλον, είναι ασφαλής, τι υπάρχει μες στο σπίτι του. Αλλά αυτή είναι η δουλειά. Δηλαδή δεν νομίζω κάποιος κακοπροαίρετα να είπε κάτι. Όχι, όχι, δεν το πιστεύω αυτό. Και η πλάκα που μπορεί να γίνει, πλάκα είναι, εντάξει. Μα εννοείται, μα και πολλές φορές που έβλεπα κάποια βιντεάκια στο δελτίο του Σταρ, το οποίο παρακολουθώ και σέβομαι πάρα πολύ. Ήξερα ότι. Όχι, αλήθεια το λέω αυτό. Το βλέπω το βελτίο του Σταρ. Μπορεί κάποιος και ο συνάδελφος που το έκανε εκείνη τη στιγμή να μην ήθελε ουσιαστικά, ξέρεις, να με κράξει, αλλά να ήταν αυτό. Επειδή είπα κάτι. Δεν έχω πρόβλημα με κανένα συνάδελφο. Να σου πω τώρα, κάτσε να ρίξουμε το άλλο θέμα τώρα. Εσύ γιατί είσαι 8 μήνες μόνος δεν μπορώ να καταλάβω εγώ. Ναι, ρε Γιώργο, δεν ξέρω. Πες και εσύ να μου βρει κανένα καλό παιδί. Δεν έχω εγώ να σου πω. Κάτι σκέφτομαι, αλλά. Τι, δεν θέλω να το ακούσω στον αέρα. Ναι, δεν το πω. Και να σου πω και κάτι άλλο. Και είχαν γίνει και κάποιοι. Ρε παιδί μου, έχεις αυτό. Ό,τι σκέφτεσαι το λες εκείνη την ώρα. Λίγο κρατήσου. Τι είχα πει? Κάτι είχαν γίνει στο Φώτη και στη Μαρία, κάτι είπες. Δεν είναι. Πρέπει να σέβεσαι κάποιους ανθρώπους που είναι χρόνια και αυτά. Αλλά εσύ το κάνεις. Ναι, αυθόρμητα. Ναι, θα σου πω γιατί είχε γίνει λίγο παρεξήγηση. Σέβομαι πάρα πολύ τη Μαρία. Μα είναι δυνατόν. Και το είχα πει και στο θέμα αυτό, όταν είχα πάει στην εκπομπή. Τη σέβομαι γιατί η γυναίκα είναι τόσα χρόνια στο χώρο και έχει αποδείξει ποια είναι και κάνει επιτυχίες. Δεν μπορούσα ξαφνικά εγώ να βγω και να υποβιβάσω τη Μαρία. Το χιούμορ όμως είναι χιούμορ. Δηλαδή είναι μια εκπομπή που είναι χρόνια. Μιλάμε για παρουσιαστές που τους ξέρουμε γιατί έχουν το δικό τους χιούμορ και το οποίο δεν πειράζει κιόλας, δεν είναι ενοχλητικό. Με ενόχλησε κάποια πράγματα έτσι με τα ανέκδοτα που γινόταν καθημερινά. Αυτό λίγο με ενόχλησε. Και το είπα και ξέχασα την άποψή μου. Ούτε θεωρώ δεν ότι. Δεν το λες όμως, δεν έπρεπε να το πεις. Εντάξει, εγώ αυτή τη στιγμή έτσι ένιωσα. Μα δεν είχα κάτι προσωπικό. Μετά ανταπάτησες, έκανες αυτά. Μία φορά το είπα. Αυτό τότε στην εκπομπή του Σάμι. Και πήρε, ξέρεις τι, πήρε τεράστια διάσταση. Ναι, άμα απαντάς είναι δυνατόν. Ναι. Λες και είσαι μια κούκλα, ένα κοριτσάκι ας πούμε μικρό και την πειράζει κάποιος και βγαίνει μετά και απαντάει. Δεν κάνουν έτσι. Αφού έτσι αισθάνεται μόνο. Νομίζω το κάνω πάντα με σεβασμό. Δεν θέλω ποτέ να θίξω κάποιον και σου πασέβομαι. Έχω μάθει να σέβομαι πάρα πολύ και να εκτιμώ. Ποιος είναι, κάποιος που ενδιαφέρεται για την Κατερίνα? Ποιον σκέφτεσαι να μας πει? Όχι, όχι, άσχετο. Να μας πει ποιον σκέφτεσαι? Κάποιος πρέπει να πει ότι μπράβο σε σένα. Γιατί?
Θα σου το δείξω μετά το μήνυμα. Η Μαρία Μπακοδήμου. Όχι, η οποία είναι ποτέ δεν είναι. Δηλαδή, και πραγματικά είναι μια γυναίκα η οποία ποτέ τόσα χρόνια δεν έχει ενοχλήσει, ας πούμε, τέτοια θέματα. Είναι άλλο στυλ παρουσιάστρια. Γιατί μου είναι και εξαιρετικά συμπαθής, δηλαδή. Και... Τώρα, με ποιον πώς τον θέλεις. Πρώτα απ' όλα ψάχνεις κάποιον, γιατί είσαι μικρή σε ηλικία. Εγώ, συγγνώμη, αυτό το επεισόδιο με την Μπακοδήμου δεν το ήξερα. Την κόντρα. Δεν υπήρχε κόντρα. Λίγο έγινε τεράστιο μέσα από τα μίντια. Απλώς εγώ δεν εστιάζω σε αυτό. Εστιάζω στον αυθορμητισμό της. Δεν ξέρω τώρα αν το περιγράψω. Έχει ένα αυθορμητισμό μπροστά στην κάμερα και είναι μια παιδική. Έχεις βάλει με το Στάρι, δεν έχω καταλάβει. Τα βάλεις στο όχι, ποτέ. Ήταν μια προσωπική. Είχα απαντήσει, είχε πει κάτι. Είχα απαντήσει εγώ κάτι άλλο. Ευχαριστώ. Να το βλέπω. Α, ωραία είναι. Είχα απαντήσει εγώ κάτι άλλο και έτσι λίγο εξελίχθηκε. Ξέχασα τι θέλω να πω. Εσύ τώρα, επειδή είσαι μια νέα κοπέλα, θα ήθελες μια σχέση που θα οδηγούσε στο γάμο ή δεν το σκέφτεσαι? Θέλω να παντρευτώ μικρή. Θέλεις? Ναι. Γιατί και οι γονείς σου παντρεύτηκαν μικροί. Ναι, μ' αρέσουν έτσι που βλέπω νέα ζευγάρια και έχουν παιδιά και νομίζω ότι τώρα τελευταία και εσείς είστε νέοι και έχετε κάνει το παιδάκι σας. Εντάξει, εγώ δεν είμαι τόσο νέος. Πόσο είσαι? 41. Εντάξει, μικρός είσαι. Βλέπω τους άντρες τώρα παντρεύονται 50. Πιασμένος, Κατερίνα. Όχι, εντάξει. Εγώ θέλω να ευχαριστήσω την Κατερίνα γιατί έχει πει και δημόσια ότι της αρέσει. Θεωρεί ότι είμαι ωραίος και εγωιτευτικός στο γεσπού και σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Ξέρεις, γιατί είσαι πολύ αυθόρμητος κι εσύ. Και αυτό μου αρέσει τον άλλο. Καταλαβαίνόμαστε, Κατερίνα. Έχω το μουτσινά να με μαζεύεις, έχεις τι φέρει από δίπλα. Μ' αρέσει και νομίζω ότι αυτό έχει αρχίσει και ξαναγίνεται. Βλέπω τους ανθρώπους και ξαναπαντρεύονται σε μικρές ηλικίες. Κάτι που συνέβαινε παλιότερα. Είναι ωραίο. Να είσαι μικρός, να τρέξεις πίσω από το παιδάκι σου, να το μεγαλώσεις, να έχεις όρεξη, διάθεση. Δεν αυτό, ας πούμε, να θέλεις να ζεις τη ζωή σου, να διασκεδάσεις. Μια χαρά τη ζω τώρα. Ωραία. Οπότε, αν δω έναν άνθρωπο και κάνω μια ωραία σχέση, θα ήθελα έτσι μέχρι την 30 μου να έχω ένα παιδάκι. Ναι, τόσο σύντομα. Ναι, εντάξει, 27 τώρα, πει σε 3 χρόνια. Ναι. Άρα πρέπει να τον βρείτε, πρέπει να δοκιμαστεί και σχέση. Δηλαδή τώρα πρέπει να τον ψάξουμε, Κατερίνα. Πώς να τον ψάξω, ρε παιδιά. Άμα τυχαία, έτυχε. Πώς θα μπορούσες να γνωρίσεις έναν άνθρωπο? Θα μας το πει μετά στις διαφημίσεις. Εντάξει. Ωραία τα λέμε. Να σου πω κάτι εγώ, συγγνώμη τώρα. Επειδή πήρα κάτι μηνύματα, επειδή εγώ στο Στάρι ήμουν 6 χρόνια. Και είναι εκεί οι φίλοι μου όλοι, το Στάρι είναι το πρώτο μου σπίτι και το Μέγα, δηλαδή έτσι αισθάνομαι εγώ. Και μήπως πήρες κανέναν ρεπόρτερ εσύ εκεί και του είπες τίποτα και παρεξηγήθηκε το όλο θέμα? Νομίζω ότι αυτό είναι όλο μια παρεξήγηση και έχει μεταφερθεί τελείως λάθος. Τι να σου πω, δεν έχω μπει στη διαδικασία να μιλήσω προσωπικά με κάποιον. Επειδή όταν σε πειράζει κάτι, μπορεί να πήρες εσύ και να το έβρεσες κανένα. Όχι, να βρίσω ποτέ. Σέβομαι πάρα πολύ και είμαι πολύ ευγενική πάντα. Μπορεί να έγινε μια παρεξήγηση. Όχι ακριβώς με ρεπόρτερ, με φίλοι μου κιόλας δημοσιογράφοι που μιλάγαμε. Δεν σε καμία περίπτωση δεν το έκανα αυτό. Και το είπα και το ξαναλέω, σέβομαι πάρα πολύ το συγκεκριμένο κανάλι και το παρακολουθώ κιόλας. Τι άλλο να πω. Εξάλλου, εμείς που δουλεύουμε στο lifestyle είναι το κατεξοχήν κανάλι του lifestyle. Οπότε και πάλι θα μιλήσω δημοσιογράφο. Δεν υπάρχει περίπτωση των ημερών που είχαμε πάει στη Βύση και βρήκα την κοπέλα έξω 5 ώρα το πρωί να περιμένει και με ενοχλεί. Το Στάρ εννοείς? Βέβαια. Με ενοχλεί παραμονή Χριστουγέννων. Άλλοι δεν τις μιλάνε και περιμένει για μια δήλωσή μου. Ποια είμαι εγώ? Και εγώ ρεπόρτερ ήμουν πριν 2 χρόνια. Δουλεύουν πολύ σκληρά τα παιδιά στο Στάρ, να ξέρεις. Πολύ σκληρά. Όποιος συνάδελφος κι αν είναι από όποιο κανάλι θα του μιλήσω 5 ώρα το πρωί. Εγώ σέβομαι τον άλλο που θα περιμένει για μια δήλωσή μου. Όχι, από τα άλλα κανάλια δεν παίρνουμε 5 το πρωί γιατί δεν κάνουν lifestyle ρεπορτάζ. 5 το πρωί ποιος δεν θα βγει από το Μαξίμου έξω, δεν περιμένεις 5 το πρωί. Όχι, έχεις δίκιο. Γι' αυτό. Μόνο στις εκλογές. Αυτό θέλω να πω και να μην υπάρχει παρεξήγηση. Δεν ξέρω τι μπορεί να ακούσω σήμερα. Κύριε Μαλέλη, μου λυπηθείτε. Ο Μαλέλης είναι. Τι θα ήθελες, είπες τώρα θέλεις κάτι λίγο να αλλάξεις τον εαυτό σου και να το δουλέψεις. Τι θα ήθελες να αλλάξεις, ας πούμε, στη συμπεριφορά σου, στον τρόπο σκέψης σου? Μα όσο μεγαλώνεις, νομίζω οριμάζεις και βλέπεις διαφορετικά τα πράγματα. Θα σας πω κάτι, δεν το έχω ξαναπεί. Αλήθεια είναι ότι άρχισα να πηγαίνω στο ψυχολόγο τώρα. Έχω αρχίσει περίπου 1 μήνα. Κόλλησες κι εσύ? Ναι, μου το είχε πει ο Νίκος, ο Μουτσινάς, ο οποίος το έχει παραδεχτεί και δημόσια, γι' αυτό λέω. Μου λέει πως σου κάνει πάρα πολύ καλό. Και το βλέπα και από τον Νίκο. Τρομερή αλλαγή. Ηρεμία. Μ' άρεσε πολύ. Πάτε στον ίδιο ψυχολόγο? Όχι. Άρχισα με μια άλλη κοπέλα. Εγώ με συμβούλευσε και η φίλη μου, η κολλητή μου η Βιβί, η οποία είναι ψυχολόγος, αλλά δεν μπορεί να με αναλάβει η ίδια. Γιατί ξέρει, έχετε άλλη σχέση, ναι. Και άρχισα να βλέπω τα πράγματα λίγο διαφορετικά. Και δεν το θεωρώ ντροπή, ούτε κακό. Να πας σε ψυχολόγο, σε έναν άνθρωπο που είναι ειδικός, να μιλήσεις και να μοιραστείς κάποια πράγματα μαζί του. Με βοηθάει πάρα πολύ και θέλω να το συνεχίσω να το κάνω. Δηλαδή, έχεις δει κάτι διαφορετικό? Είναι πολύ αρχή ακόμα, αλλά γενικότερα ένιωσα πολύ καλά. Τι θα ήθελες να βελτιώσεις στο χαρακτήρα σου?
Δεν θέλω να βελτιώσω ή να αλλάξω. Γιατί είπες πριν, παιδί μου, ότι στις σχέσεις μου το δουλεύω στο να μην είμαι τόσο κτητική και να μην πνίγω τον άλλο, ας πούμε, ξέρω εγώ. Έχω ένα λάθος εγώ που μου το λένε πολλές φορές και οι φίλοι μου. Είμαι πολύ υπερβολική. Είμαι υπερβολική και στη χαρά και στη λύπη. Έχω υπερβολικές αντιδράσεις. Δηλαδή, μπορεί να νευριάσω με κάποιον και να του μιλήσω πάρα πολύ άσχημα ή να πάψω να του μιλάω. Και μπορώ να χαρώ με κάποιον και να είμαι υπερβολική στην αντίδρασή μου και όλο αυτό να παρεξηγηθεί. Λίγο αυτή την υπερβολή θέλω να μετριάσω. Κατά τα άλλα, παίζω μια χαρά με τον εαυτό μου. Και τα ερωτώματά μου και τα θετικά μου και με τα όλα μου. Δηλαδή, αν δεν αγαπάς τον εαυτό σου, μετά στην τελική, εντάξει. Είσαι λίγο υπερβολική, αυτό πιστεύεις? Ναι, αυτό είναι και ωραίο. Δεν ξέρω. Λοιπόν, πες μας τι χαρακτηριστικά πρέπει να έχει, όχι και εμφανιστικά και εξωτερικά, αν θες και εσωτερικά. Ένας άντρας που πιστεύεις ότι θα έρθει και θα σε κατακτήσει, ας πούμε. Και θα είναι ο άντρας της ζωής σου. Δεν ξέρω να σου πω ακριβώς. Δηλαδή, αυτό πρέπει να μου κάνει αυτό το κλικ. Να δεις κάποιον. Εμφανισιακά πώς πρέπει να είναι ψηλός, να είναι μελαχρινός, να είναι πώς να είναι. Μ' αρέσουν οι μελαχρινοί άντρες κυρίως. Το έχεις καταλάβει αυτό, έτσι. Επειδή είχα μια ζήτηση στο break, σας είπα κάποια πράγματα. Μ' αρέσουν οι μελαχρινοί. Τώρα για το ύψος, τι να σου πω, είναι να μου κάνει. Ο Βέρτης σου αρέσει όντως? Δηλαδή, αν σε πλησίαζε, θα έβγαινες μαζί του? Πω, παιδιά, το λέω και τον πέτυχα χθες έξω. Δεν είναι στο Βέρτης, νομίζω, παιδιά. Συνέχεια λέω στην εκπομπή για τον Νίκο Βέρτη. Και τελικά. Μα και λέω, τον πέτυχα και ήθελα να κρυφτώ με αυτά που λέω στην εκπομπή. Ξέρεις, που το λέμε πάνω στην πλάκα, αλλά το εννοώ κιόλας. Και λέω, τώρα θα λέω, ο άνθρωπος είναι αυτή που συνέχεια. Εντάξει, τον θεωρώ πολύ γοητευτικό και μου αρέσει και σαν καλλιτέχνης πολύ. Μ' αρέσει το πώς που μιλάει. Αν σου ζητήσει να βγει, θα πεις ναι ή όχι? Εντάξει, τι να σου πω, ναι, θα πω. Πάρε τηλέφωνο. Δηλαδή, είναι το στυλ του άνθρωπου που σου αρέσει. Δηλαδή, θες εσύ ο άντρας να είναι κάτι, να είναι καλλιτέχνης, να είναι ηθοποιός, να είναι. Δεν θέλω να είναι κάτι, σε καμία περίπτωση. Αθλητής, ξέρω εγώ, τραγουδιστής, τι. Όχι, καμία σχέση. Θέλω να μου κάνει αυτό το κλικ. Να έχει μια ευγένεια και επειδή έτυχε το συγκεκριμένο, σου λέω, μου αρέσει και πώς κινείται, πώς μιλάει, έχει μια ευγένεια στο βλέμμα του. Αυτό. Να μου κάνει κάτι. Ναι, αυτό δεν το εξηγείς. Σ' αρέσουν οι ευγενείς άντρες ή λίγο πιο μπρουτάλ που είναι λίγο πιο. Μ' αρέσουν λίγο οι πιο αλήτες, να το πω έτσι. Αλλά θέλω να έχει και μια ευγένεια. Στο βλέμμα του, στον τρόπο που θα μιλήσει και να είναι. Θέλω ο άντρας να είναι πιο πάνω από εμένα. Δεν μιλάω οικονομικά, ούτε από θέση, μην παρεξηγηθεί αυτό. Θέλω να τον θαυμάζω. Δηλαδή να μπορώ να μάθω από αυτόν. Είμαι παραδοσιακή γυναίκα που άντρας είναι εδώ και εγώ. Έχεις βγει ποτέ έξω με άντρα ο οποίος μόλις τελειώσει το τραπέζι να σου πει ήταν 100 ευρώ, δώσ' τα 50? Δεν μου τυχαία, αλλά δεν έχω πρόβλημα. Δηλαδή, δεν θα ξενέρωνες εκεί? Κοίτα, στο πρώτο ραντεβού θέλω να κεράσει για τα τυπικά, αλλά από εκεί και πέρα όχι. Γιατί δεν είναι υποχρεωμένος ο άλλος, μπορεί το παιδί να μην έχει. Να μην έχει. Δηλαδή θα τα πληρώσουμε μισά-μισά. Δεν είμαι καθόλου κολλημένη σε αυτά. Ούτε θέλω να μου κάνει τα δώρα, τα ταξίδια. Καμία σχέση. Θέλω να περνάω καλά μαζί του. Ωραία, δεν τα λέω, παιδιά, τι ζητάω. Ωραία, μια χαρά τα λες. Δημήτρη, πες εσύ, κανένα φίλος δεν μου γνωρίσει. Έλα, Δημήτρη μου, έλα, Δημήτρη, έλα μέσα και στην παρέα. Θέλω να του γνωρίσω μια φίλη μου τώρα. Αλήθεια? Δεν ξέρω αν είναι ελεύθερος ή όχι, δεν ξέρω αν στα λέω. Ελεύθερος είναι, τα λέει. Έχω μια πολύ ωραία φίλη που ενδιαφέρεται, του έχω στείλει και φωτογραφία. Άντε, βρε Δημήτρη, Δημήτρη, την ξέρεις τη φίλη? Την έχει δει σε φωτογραφία. Δημήτρη, την ξέρεις τη φίλη της Κατερίνας? Ποια? Που θέλει να σου γνωρίσει, σου έχει στείλει μια φωτογραφία. Την έχω δει, ναι. Πολύ καλή. Είναι λίγο μικρή όμως. Αλλά είναι μικρή. Πόσο χρόνο? 19. Εντάξει, ενήλικη. Όπως λέει και ο. Δεν σε βάλει. Θα κάνουμε ένα παιχνίδι. Σου έχει κάνει ένα παιχνίδι. Ο Ουγγαρέζος που κοίτα σε εμάς. Λοιπόν, θα πρέπει να περιγράψεις στα παιδιά τους παρουσιαστές που έχω εδώ. Θα έχεις. Γίνεται να το κάνουμε. Το ξέρω ότι έχω πει 60 δευτερόλεπτα. Να το κάνουμε 30 για τον κάθε παρουσιαστή. Αν δεν γίνεται, εντάξει. Δεν ξέρω, λέω πάνω. Ωραία. Λοιπόν, θα πάω εγώ πίσω τα παιδιά, θα σου δείχνω τις φωτογραφίες και εσύ θα πρέπει να τους περιγράψεις και τα παιδιά να το βρουν. Θα συμμετέχετε και εσείς όπως καταλάβατε. Δεν θα πεις το όνομα δηλαδή? Όχι. Εμείς θα πρέπει να το βρούμε. Εμείς τώρα πρέπει να βρούμε το όνομα. Ακριβώς. Ναι, από αυτά που θα πω. Πού τη δείχνω, Άρη, εδώ? Άρα το monitor να πάρουμε. Μόνο γυναίκες. Μόνο γυναίκες, να τους βοηθήσουμε, ωραία. Πολύ ωραία. Ξεκινάμε. Πάμε. Μάλιστα. Εγώ τη θεωρώ εξαιρετικά ταλαντούχα. Είναι πολύ νέα. Έχει πολύ καλή φωνή. Μια παρεξήγηση κάποτε με τον Γιώργο που δεν ξέρω ακριβώς τι είχε γίνει, αλλά. Παρουσιάστρια. Παρουσιάστρια, ναι. Όλες τις παρουσιάστρες. Ίσως, νομίζω πια όμως είστε σε πολύ καλό σημείο. Τα έχετε πει μια χαρά. Δεν το είχα χάσει λίγο εκείνη την περίοδο. Ξανθιά. Και με καλή φωνή. Παντρεμένη είναι? Όχι, δεν είναι παντρεμένη. Με καλή φωνή. Και πολύ ωραίο σώμα και προσωπικά τη θεωρώ από τα πιο ταλαντούχα κορίτσια της νέας γενιάς. Της νέας Τέλος γενιάς. χρόνου. Της νέας γενιάς παρουσιάστρια. Η Μπουλέ, μπράβο. Πάμε για τη δεύτερη. Μπράβο, παιδιά. Έχετε 50 points. Με την καλή φωνή, δεύτερη φορά που το είπα. Πάμε. Λοιπόν, από τις πιο όμορφες παρουσίες ελληνικής τηλεόρασης. Η δεύτερη τώρα λέμε. Ναι, η δεύτερη, την πρώτη βρήκατε. Από τις πιο όμορφες, αρκετά μικρή, πολύ ταλαντούχα και αυτή. Μικρή και αυτή. Παρουσιάστρια μικρή. Μικρή, πιο μικρή και από μένα ένα χρόνο. Οπα. 26. Ναι, τα έχει με τραγουδιστή και πρόσφατα. Παρουσιάστρια που τα έχει με παρουσιαστή. Τρελαίνομαι τώρα.
Και πρόσφατα, πολύ ωραία συνέντευξη. Η Δούκισσα. Μπράβο. Η Φέη θα χάσει το παιχνίδι της αν χάσει. Τι κερδίζουμε. Ένα είμαστε. 100 πόντους έχετε. 1-1 είμαστε. Έλα. Εντάξει, τώρα εγώ, για μένα είναι η βασίλισσα της. Η Μενεγάκη. Ωραία, ο Γιώργος. 2-1 ο Γιώργος κερδίζει. Πάμε. Α, μαζί παίζουμε εναντίον. Ναι. Εναντίον παίζουμε. Τέλεια. Προέκυψε αυτό. Εντάξει, ίσως η μεγαλύτερη παρουσιάστρια που έχει περάσει ποτέ από Κορομιλά. Ρε Γιώργο, 3-1. Έλα Γιώργο, εντάξει. Φέη, τσάμπα. Μάλιστα. Άμα σκοτώσει το βρεις πιο εύκολα. Έτσι είναι Πάρα σε πολύ γρήγορση. ταλαντούχα, εξαιρετικά όμορφη, πολύ αυθόρμητη. Είναι η αγαπημένη μου Δεκατόρου. αυτή τη στιγμή. Όχι. Είναι η αγαπημένη μου αυτή τη στιγμή. 3-1 Φέη. Την αγαπώ πολύ, δεν υπήρξε ποτέ κόντρα ανάμεσά μας. Και φίλοι μου. Μπεκατόρου. Όχι. Κόντρα. Ο Δεν ξέρω. χορός της είναι χαρακτηριστικός. Ο χορό. Ηλιάκη.Όπο 3-2 παιδιά, γίνεται Πολύ χαμός. καλή όμως είναι στο παιχνίδι. Έλα. Λοιπόν, μου αρέσει, έτσι είχε γίνει μια παρεξήγηση μεταξύ μας, αλλά. Πακοδήμου. Τα βρήκαμε. Μπεκαδίμου. Ναι, Η τέλεια. Μπεκαδίμου. 3-3. Τρία όλα. Παιδιά, Τελευταίο, η τελευταία. Είναι στο κανάλι μου, στο κανάλι στο οποίο εργάζομαι κι εγώ. Χατζηβασιλείου. Όχι, με λαχρινή και αυτή, δίνει πολύ ωραίο σώμα ή λίγο ιδιαίτερη φωνή. Σε κάποιους αρέσει πολύ. 3-3 είστε παιδιά, πολύ θέλω να προσέχετε τι θα δυνατμένη. πείτε. Και η δουλειά της είναι ακριβώς παρουσιάστρια. Αλλά. Σύζυγα. Μπράβο. Θα σε αρχίσω να με πόδι στέλνω μετά. Όχι. Βγήκα το αποκάλυψη. Στην έδρα σου μέσα, Λιάγκα. Για την έδρα μου. Το πρωινό είναι έδρα μου από πότε. Α, ωραίο το παιχνίδι. Μ' άρεσε πολύ. Σ' άρεσε. Ήσουν πολύ Ωραία, τώρα θα καλή. βγάλουμε τις μπλούζες μας. Το έχεις πολύ. Έλα κάτσε εδώ Ρε, με τα Φέη, τώρα λεκόρε. είναι δυνατόν για να... Το έχεις πάρα πολύ αυτό. Πολύ. Μπράβο. Τα αγαπώ τα παιχνίδια και εμείς που παίζουμε στην εκπομπή στο Δέσι τους όλη την ώρα. Εντάξει, έχουμε τη στήλη την τελευταία με το χορό της Μαρίας και τα παιχνίδια. Με τα τραγουδία είναι το αγαπημένο μου, παιδιά. Εσύ έχεις ωραία φωνή. Όχι, χάλια. Χορεύεις ωραία. Χάλια εκτός ρυθμού, ξέρουν τα παιδιά, δεν μπορεί να Ούτε φανταστείς. ωραία χορεύεις. Προσπάθησε να κάνει. Κατερίνα. Προσπάθησε χτες να κάνεις ένα χώρο εκεί. Να παίξουμε ένα παιχνίδι άλλο τώρα, αφού στα παιχνίδια. Αν ήταν ζώο μου, να είστε ζώο θα ήτανε. Θα ήταν λιοντάρι. Γιατί είναι περήφανος, είναι έξυπνος. Χωρίς είναι σχέτη, όμορφος. ωστόσο. Χωρίς σχέτη. Ναι, καραφιλιόντα. Έλα, χωρίς σχέτη. Η Ηλιάκη. Θα ήταν πιγκουίνος, γιατί το αγαπημένο του ζωάκι είναι πολύ γλυκό. Λατρεύω τους πιγκουίνους. Πιγκουίνο. Είναι μονογαμικά, τα μόνα μονογαμικά ζώα. Μόνο? Μονογαμικά, βρίσκουν ένα σύντροφο για όλη τους τη ζωή. Την πιγκουίνη, Όχι μπιγκουίνι, Ναι, μας το έχει πει η Μαρία, Και δεν, ξέρουμε. δεν κερατώνονται. Όχι, ποτέ. Είναι στην πιγκουίνη. Δεν το ήξερα. Είναι μπιγκουίνι, δεν το περίμενα. Επίσης και εκεί πιάσω για ζώα, ξέρετε, τα αδερφίνια είναι όλα ομοφυλόφιλα, το ξέρετε αυτό. Ναι, αλλά τα αδερφίνια είναι το μοναδικό ζώο που κάνει σεξ και για ευχαρίστηση εκτός από Και ένα τα πράγμα. Κατερίνα, τι τα άλλο θα αριστερικά ήθελες? αδερφίνια είναι Τι ομοφυλόφιλα άλλο θα και ήθελες? πάνε μόνο για τεκνοποίηση με τα θηλυκά. Του χρόνου Το ξέρεις. έχεις σκεφτεί τι θα ήθελες να κάνεις. Περνάω πολύ καλά στο Δέστε τους, παιδιά. Ρε, συγγνώμη, αφού πιάσαμε τα ζώα. Δελφινιέρες δηλαδή. Συγγνώμη. Γι' αυτό λέγονται και αδελφίνια. Α, Α, η Κατερίνα. Κατερίνα, σε πεθυμίσαμε. Σε πεθυμίσαμε, κορίτσι μου. Α, γι' αυτό λέει. Κατερίνα μου, τι θα ήθελες να κάνεις του χρόνου? περνάω πολύ καλά στο Δέστε τους. Είμαι πολύ χαρούμενη που βρίσκομαι εκεί, που δουλεύω με τον Νίκο, τη Μαρία, τον Γιώργο, με τη Βούλα την Κορομιλά. Ξέρεις, νιώθω ότι με έχουν στηρίξει πάρα πολύ και αυτά τα 2 χρόνια ήταν τα πιο ουσιαστικά και τα πιο καλά τηλεοπτικά για μένα. Οπότε εύχεσαι να συνεχιστεί και να. Μακάρι να συνεχιστεί γιατί πηγαίνουμε πολύ καλά. Ωραία. Και είμαι με ανθρώπους που παίρνω Άρα, και φέτος πάει πήρατε πολύ καλά νούμερα. Ναι, Πολύ νιώθω φέτος. πολύ περήφανη για το Δέστε τους και για όλη την ομάδα. Τέλεια. Να σε ευχαριστήσουμε πάρα πολύ που ήσουν Όχι, μαζί δε. μας. Τι. Περίμενε. Τι θες Δεν να πάμε δεις? ακόμα διάλειμμα. Α, συγγνώμη. Γιατί βιάζεσαι να την Παιδιά, διώξεις, η δεν Εγώ μπορείς να κάνεις βιάζομαι. μαζί της. Είστε Τόσο πάντα πολύ το καλά. έζησε το παιχνίδι που είχε αναμαλιαστεί. Παιδιά, θέλω να σας πω ότι είστε γλυκύτατοι πραγματικά, είστε πολύ αληθινοί. Καλά, εντάξει, άσε Όχι, τώρα μ' αυτά. αρέσει η αλήθεια σας το λέω αυτό. Σας παρακολουθώ πολλές φορές τα πρωινά Να και είσαι περνάω καλά. πολύ καλά μαζί σας. Γελάω. Και δεν θέλω να είσαι έτσι αυτορμητός. Δεν μην το αλλάξει ποτέ. Δεν το αλλάζω, ρε Κατερίνα. Και τρώγε, μην έχεις θέμα. Έχουμε εμείς χρυσές να παίζουμε όσο τρως εσύ. Έχεις φίλους από το χώρο. Έχω, ναι. Έχω. Εσένα, ξέρεις, επειδή είσαι μπροστά την αμπόρ. Ποιοι είναι οι καλύτεροι σου φίλοι από το χώρο? Από το χώρο. Η Μαρία Πικατόρου την αγαπώ πάρα πολύ. Ναι. Τον Νίκο τον θεωρώ φίλο μου, τον Μουτσινά. Και ένας άνθρωπος που με έχει στηρίξει απεριόριστα, του χρωστάω πάρα πολλά. Η Ηλιάκη έχουμε έρθει πάρα πολύ κοντά την τελευταία χρόνια. Γνωρίζει πολλά για μένα. Έχουμε δεθεί, την αγαπάω. Η Έλενη Παπαβασιλείου, κάνω πολύ παρέα με την Έλενα. Θα βγούμε, έτσι περάσαμε ένα καλοκαίρι πολύ ωραίο μαζί. Και η Έλενα είναι μόνη της.
Η Έλενα το. Ναι, αλλά το καλοκαίρι που ήσασταν στη Μύκονο η Έλληνα βρήκε κάτι, απλώς χώρισε. Μας το είπε μας εδώ την προηγούμενη εβδομάδα. Εσύ δεν βρήκες κάτι στη Μύκονο. Καλά, μπορεί κάτι να είχα πει κι εγώ και να με στέλνεις εσύ. Αμάν αυτή η Μύκονος φέτος μας έκαψε. Δύο όμορφα κορίτσια, καήκαν και τα δύο. Ρε, τι θα γίνει με τη Μύκονο φέτος. Τι θέλαμε και πήγαμε. Τώρα, γιατί δεν πάτε στο Βέρτιο, όλες μαζί. Αχ, παιδιά, αυτό με το Βέρτιο. Γιατί να πάτε τώρα Παρασκευή, Σάββατο. Μα και τον είδα και χθες. Έχεις φωτογραφία του στο δωμάτιό σου. Έχω το Βέρτιο διάφορο. Συγγνώμη, τι διαφορά, δηλαδή, τι άλλο. Συγγνώμη, χθες ήσασταν στα μπουζούκια. Όχι, τον είδα τυχαία έξω τον άνθρωπο και επειδή τον αποθέωνα νωρίτερα στην εκπομπή, ντράπηκα που τον είδα γιατί έλεγα τα γόρι μου, τον θέλω και τέτοια. Όταν πας να τον ακούσεις με την παρέα σου, δεν σου λέει κάτι, δεν. Είναι πολύ ευγενικός, πάντα είναι κύριος και μου αρέσει να μιλάω μαζί. Δηλαδή θα πάω στο καμαρίνι, θα μιλήσουμε. Πηγαίνεις. Άρα γνωρίζεστε. Τον γνωρίζω χρόνια και κάτι που έχω εκτιμήσει στο συγκεκριμένο άνθρωπο είναι ότι όταν δούλευα στο τηλεάστη δημοσιογράφος, στην Πεκατόβη 18 χρονών στην εκπομπή της, ήταν από τους λίγους που άνοιγαν την πόρτα στο καμαρίνι και στο τηλεάστη. Ναι. Δηλαδή δεν το κάνουν όλοι οι καλλιτέχνες αυτό. Και στον Νίκο το έχω εκτιμήσει πολύ. Συγγνώμη, και όταν συζητάτε δεν σου λέει κάτι. Δεν είναι δυνατό, δεν ξέρω αν μπορεί να έχει σχέση, μπορεί να μην του αρέσω. Ρε παιδί μου, πες εσύ και βλέπουμε, τι έγινε σιγά. Ορίστε. Πάει, ρε Ζήλη, δεν θα μου ξαναμιλήσει ποτέ. Όχι. Συγγνώμη, αν εσένα σου αρέσει, γιατί να μου σου ξαναμιλήσει. Εδώ προσπαθούμε να επισπεύσουμε μια Μα κατάσταση. υπάρχει πιο ωραίο πράγμα από το να λες ότι θαυμάζεις έναν άνθρωπο. Είναι καλύτερο και ο Σάκης μ' αρέσει. Ο Σάκης. Ο Σάκης είναι παντρεμένος. Ξαναβάλει το Βέρτιο, σου Σάκη. Κάτσε, για να καταλάβω εγώ το. Πες μας ξένους για να μην παρεξηγητές, ό,τι Όχι, θέλεις. Έλληνες, θες να μείνουμε μόνο σε. Ό,τι θες. Σε ανθρώπους που ξέρω κόσμο. Γιατί άμα πεις μ' αρέσει και ο Μανώλης η γειτονιά μου, δεν το ξέρω εγώ. Μ' αρέσει, ξέρεις Ο όμως. Μανώλης θα το Διόνυσο. Ο Σοκράτης θα το Διόνυσο. Έχω κάτι υπόψη μου. Είσαι βόρεια προάστια εσύ. Ναι, αλλά βγαίνω και νότια πολύ. Ωραία. Για πες 3 άντρες στην Ελλάδα που σου αρέσουν πολύ. Παντρεμένοι είναι οι πατροί, όχι. Ναι, Που θεωρώ πολύ γοητευτικού. ναι. Δεν μου έρχεται τώρα. Ο Κανάκης, Ναι, πολύ γοητευτικός άντρας. ο Νικοπολίδης. Πιο μεγάλος για μένα. Ο Κανάκης τον θεωρώ πολύ γοητευτικό. Έχω πει και για σένα. Σε Δεν ευχαριστώ θέλω να μας, παρεξηγηθείς. Όχι, καθόλου, Καθόλου. καθόλου. Δηλαδή μου αρέσει ο τρόπος που μιλάει και. Επιτέλους θα το πήγαινε γιατί συνήθως λένε όλοι είσαι τυχερός, εγώ που έχω τη Φέη. Είσαι Να και πει εσύ και ένας πολύ άνθρωπος που τυχερός και η Φέη όμως. τυχερή που έχει εμένα. Τέτοιο πόδι, Ένας άνθρωπος το είπε. Τέτοιο πόδι δικό μου εννοείς. Α, ναι. Δεν φαίνεται. Ωραία, άλλος για πες ακόμα έναν. Για βοήθεια Δημήτρη, εσύ ξέρεις τα γούστα μου. Ο Δημήτρης με ξέρει. Ξέρει τις που κινούμε. Για πες μας εσύ που δεν καταλάβουμε. Εγώ ψηφίζω Βέρτη. Κλείνουμε στο Βέρτη. Θέλει και λίγο. Ναι, αυτό. Ο Βέρτης είναι στο καλός. Βέρτη, Γιατί Κατερίνα. θέλει και λίγο αλητία, θέλει και να είναι και πολύ. Εννοώ αλητία. Να είναι και το αλονιού και το αλονιού. ρε παιδί. Μπράβο, Γιώργο. Αυτό. Κλείνουμε στο Θέλει Βέρτη. Κατερίνα, Νάτσα και το Μας τρέλανε. Εντάξει, το θέμα είναι ότι μου αρέσει σαν καλλιτέχνης και τον εκτιμώ πάρα πολύ. Μέχρι εκεί τώρα από τα άλλα δεν. Τι να σας πω. Εντάξει, και αθλητές έχουν κάποιες κατακαιρίες που μου αρέσουν και. Μ' αρέσουν πολλοί άνθρωποι που ασχολούνται με τον αθλητισμό. Θεωρώ ότι οι αθλητές έχουν μια άλλη παιδεία, έχουν μια πειθαρχία. Βλέπουν Ποιο πολύ αθλήματος? διαφορετικά. Εντάξει. Και μπασκετμπολίστες έχω δει και έχω πολλές. Και πολίστες. Το πόλο μου αρέσει πάρα πολύ, το γνωρίζω πόλο. αυτό. Έχω παρακολουθήσει και αγώνες. Έχω και φίλους που παίζουν πόλο. Ποδοσφαιριστές, ναι, μ' άρεσε. Ωραία, λοιπόν. Μαζέψτε με, γεια σας. Πόλο με τα άλογα μπορεί. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Κατερίνα, Κατερίνα. σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Φιλιά είσαι πολλά να μας πάντα δώσεις την έτσι άλλη παρέα. χαρούμενη. Να τους δώσω, πέρασα πολύ ωραία μαζί Και σας. φιλιά Να είσαι καλά, σε ευχαριστούμε πολύ. Και είστε γελαμέ Χαιρετισμούς όλοι στους δικούς σου σήμερα. να πεις. Και φιλιά στους γονείς σου. Θα τους δώσω.